Βλέπουμε τα ίδια άστρα, μοιραζόμαστε τον ίδιο ουρανό. Ο ίδιος κόσμος μας περιβάλλει. Γιατί έχει τόσο σημασία τι σοφία χρησιμοποιεί ο καθένας για να βρει την αλήθεια του? Δεν μπορούμε να φτάσουμε στην καρδιά του μυστηρίου μόνο από έναν δρόμο. Κόητος Αυρελιανός Σύμμαχος, ομιλία στη Σύγκλιτο, 384 μετά Χριστόν. Ότι η πίστη των παγανιστών και των αλόθρησκων πρέπει να εξαλειφθεί είναι αυτό που ο Θεός επιθυμεί, που ο Θεός διατάζει, που ο Θεός προκηρύσει. Άγιος Αυγουστίνος, κήρυγμα στην Καχυδόνα, 399 μετά Χριστόν. Κεφάλαιο 8. Ο χριστιανισμός γίνεται η επίσημη θρησκεία. Ο Κωνσταντίνος στήριξε την πολιτική του στο διάταγμα των Μεδιολάνων και σταδιακά ο χριστιανισμός εξαπλώθηκε. Προτιμούσε να τοποθετεί χριστιανούς στις σημαντικές δημόσιες σχέσεις και στο στρατό, αλλά κατά τα άλλα ήταν μετριοπαθής απέναντι στις θρησκείες. Ο χριστιανισμός όμως είχε πληθώρα προβλημάτων. Αναπτυσσόμενος επί αιώνες, υποκαταπίεση και χωρίς να υπάρχει συμφωνία σε κεντρικές ιδέες, υπήρχαν πάρα πολλές απόψεις και οπτικές για την ίδια θρησκεία. Χριστιανός με χριστιανό τύχαινε να έχουν θεολογικές διαφορές. Προέκυψαν πολλές αιρέσεις, δηλαδή διαφορετικές ερμηνείες της ίδιας θρησκείας, οι οποίες δεν ήταν αποδεκτές από όλους, όπως ο αριανισμός. Για να λύσει το πρόβλημα αυτό και να ενοποιήσει το χριστιανισμό, ο Κωνσταντίνος συγκάλεσε την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο στη Νίκαια το 325 μετά Χριστόν. Εκπρόσωποι από όλες τις σχολές σκέψης συγκεντρώθηκαν και συμφώνησαν σε κοινά παραδεκτά σημεία, απορρίπτοντας κάποιες ιδέες και επιβεβαιώνοντας άλλες. Η Σύνοδος ήταν επιτυχημένη. Συντάχθηκε μια πρώτη εκδοχή του Συμβόλου της Πίστεως, το πιστεύω που λέμε σήμερα, συμφωνήθηκε ένα κοινό δόγμα και ηρέμησαν οι εντάσεις με τους αριανιστές, εκείνους που θεωρούσαν ότι ο Ιησούς ήταν δημιούργημα του Θεού και όχι Θεός. Λίγο πριν το θάνατό του, το 337 μετά Χριστόν, ο Κωνσταντίνος βαφτίστηκε χριστιανός. Ο γιος του και ο επόμενος αυτοκράτορας, Κωνστάντιος, διατήρησε την πολιτική του, στήριξε όμως τις θέσεις του αριανισμού. Όλα αυτά όμως θα άλλαζαν 24 χρόνια μετά. Το 361 μετά Χριστόν, αυτοκράτορας γίνεται ο ανιψιός του Κωνσταντίνου, ο Ιουλιανός. Επρόκειτο για έναν πολύ ικανό στρατηγό και μορφωμένο φιλόσοφο. Ο Ιουλιανός είχε σπουδάσει φιλοσοφία στην Αθήνα και την Αντιόχεια και ήταν ειδωλολάτρης. Ο θαυμασμός του για το ελληνικό πολιτισμό και την παλαιά θρησκεία τον όθησε να προσπαθήσει να την επαναφέρει, περιορίζοντας την χριστιανική. Ήταν όμως πολύ αργά για τον παγανισμό και οι οπαδοί του, οι εθνικοί, ήταν πολύ λίγοι. Κανείς δεν θα μάθαινε όμως πώς θα εξελισσόταν η ιστορία, καθώς ο Ιουλιανός σκοτώθηκε πολεμώντας τους Πέρσες το 363 μετά Χριστόν, 2 χρόνια αφότου ανέλαβε την εξουσία. Κάποιοι μάλιστα λένε ότι τον πρόδωσαν οι χριστιανοί σωματοφύλακές του. Η αναβίωση της παλαιάς θρησκείας τερματίστηκε. Ο επόμενος αυτοκράτορας που άλλαξε την ιστορία ήταν ο Θεοδόσιος ο Πρώτος, ο οποίος το 379 μετά Χριστόν ανέλαβε την εξουσία μετά τον θάνατο του αυτοκράτορα Βάλη στη μάχη της Ανδριανούπολης με τους Γότθους. Ο Θεοδόσιος άλλαξε πολιτική, κηρύσσοντας το χριστιανισμό επίσημη θρησκεία του κράτους. Παρόλο που ο χριστιανισμός είχε εξαπλωθεί ραγδαία, μεγάλο μέρος της αυτοκρατορίας ήταν ακόμα οπαδοί της παλαιάς θρησκείας. Σε μία επανάληψη της ιστορίας, αντίστροφα αυτή τη φορά, ξεκίνησαν οι διωγμοί των εθνικών από τους χριστιανούς. Η παλιά θρησκεία κατέρεε με τη βία. Σε όλο το μήκος και πλάτος της αυτοκρατορίας, ναοί, μνημεία και έργα τέχνης καταστρέφονταν από τους χριστιανούς με την ανοχή του αυτοκράτορα. Η διάσημη φιλόσοφος και μαθηματικός Ιπατία δολοφονήθηκε στους δρόμους της Αλεξάνδρειας επειδή αρνήθηκε να δηλώσει χριστιανή.
Θεοδόσιος έκλεισε τους αρχαίους ναούς με νόμο, κατήργησε τους Ολυμπιακούς Αγώνες και τα ελευσίνια μυστήρια. Έκλεισε και το μαντίο των Δελφών. Οτιδήποτε θεωρήθηκε παγανιστικό, κάηκε και καταστράφηκε. Πρώτα-πρώτα τα βιβλία όλων των αρχαίων. Μεγάλο μέρος της ελληνιστικής γνώσης χάθηκε. Αντίθετα με τη βία της εποχής, οι τρεις ιεράρχες, ο Γρηγόριος Ναζαντζινός, ο Μέγας Βασίλειος και ο Ιωάννης Χρυσόστομος, συνέχισαν να διαδίδουν τον χριστιανισμό ειρηνικά. Για τη θέλησή του να επιστρέψει στην παλαιά θρησκεία, ο Ιουλιανός ονομάστηκε Παραβάτης. Για τη στήριξη του χριστιανισμού, ο Θεοδόσιος ονομάστηκε Μέγας. Όμως, θα έμενε και για κάτι άλλο στην ιστορία.